Γεια σας. 3 πράγματα που μου σπάνε πολύ τα νεύρα στα κορίτσια. Το πρώτο. Πας σε ένα μαγαζί, ωραία, γυρίζεις 8 φορές τα ίδια ράφια. Δεν ξέρω γιατί το κάνετε. Θα τα αναλύσω σε άλλο βίντεο, τώρα αναλύω άλλα. Και εντάξει, παίρνετε 3 από τα 50 πράγματα που έχετε δοκιμάσει, καλώς, και πληρώνετε, εντάξει, 80 ευρώ το ένα μαγιό, τέλος πάντων, και πας, πληρώνεις, κοιτάξτε, πληρώνεις, ορίστε, γυρνάς, πας να φύγεις και ως συνήθως είναι εδώ η πόρτα, συνήθως έχουν πόρτα, δεν ξέρω στα μαγαζιά που πάτε, και δεξιά και αριστερό πράγματα, αριστερά πράγματα, και σε φάση wow, κοίτα τι ωραίο, να το πάρουμε. Μόλις τώρα πλήρωσες, θες κι άλλα πράγματα, θες να αγοράσεις κι άλλα πράγματα, για ποιο λόγο? Και όχι, ξέρω εγώ, βάζω στοίχημα ότι αυτό το ράφι το συγκεκριμένο το έχεις δει περίπου 3 φορές και δεν ενδιαφέρθηκες καν, όχι να το κοιτάξεις, γιατί από περιέργεια γυναίκα θα το κοιτάξεις, ούτε καν να δεις τις τιμές. Και πας, αχ τι ωραίο, κάτσε να τα αγοράσουμε. Για ποιο λόγο? Τέλος πάντων, δεύτερο θέμα είναι στο Facebook. Είναι θέμα που όταν στέλνεις, ας πούμε, στέλνεις σε μια κοπέλα, ωραία, καλή, ξέρεις, εσύ, ναι ξέρεις, όχι εσύ, στο δίπλα, τέλος πάντων, κάνουμε και αστιάκια, μπας και πάρουμε κανένα subscribe, τέλος πάντων, και στέλνεις την κοπελιά, αυτή την ωραία που σου αρέσει, και μπορεί να μην σου αρέσει κιόλας, απλά να βγείτε, να βγείτε. Και τη στέλνεις, γιατί δείχνω εκεί δεν ξέρω, και της λες, γεια σου, τι κάνεις, μετά από μισή ώρα. Καλά εσύ? Ναι, επειδή το έχω ψάξει, μου λένε είναι θέμα ανωτερότητας, να μην πέσω εγώ στο επίπεδο της. Αλλά μου αρέσει. Θέλω να κάνω κάτι μαζί του. Ή να μην το πάμε πάντα εκεί στο θέλω να κάνω κάτι. Θέλω να βγω μαζί του, να περάσουμε ωραία. Και εσύ πιστεύεις ότι θα σου ξαναστείλει αφού περάσει μισή ώρα? Μπορεί να λέω και πολύ, μπορεί 5 λεπτά, γι' αυτό θα είναι μισή ώρα όμως. Τρίτο και τελευταίο θέμα είναι για το Facebook. Ξανά. Όχι, ναι, ξανά. Είναι αυτό που κάνουν τα κορίτσια, λογικά για να γλιτώσουν χρόνο. Δεν ξέρω για ποιο λόγο είναι, αλλά το κάνουν, βγάζουν μια φωτογραφία, έτσι περίπου, και δεν ξέρω άμα φαίνεται, τέλος πάντων, και φαίνεται η μισή. Μπορεί να το κάνουν να βάζουν περισσότερο πάθος, αντί να βάφουν όλο το πρόσωπο, να βάζουν περισσότερο πάθος από τη μία μεριά, για να βάφουν καλύτερα τη μία μεριά και να φαίνονται ωραίες. Όχι, τέλος πάντων, βλακία ήταν αυτό. Μπορεί, δεν ξέρω. Μπορεί να γλιτώσουν χρόνο, ας πούμε, για να βάψω όλη τη μουρή, μπορεί να κάνω 10 λεπτά. Ας το κάνω σε 5. Ούτε αυτό ξέρω. Θα μου γράψετε κάτω στα comment. Φαίνεται μόνο η μισή μεριά, έτσι όπως είπα και προηγουμένως. Και ας πούμε φαίνεται ένα δωμάτιο, τεράστιο. Εντάξει, ωραίο δωμάτιο, ωραίο κρεβάτι, ωραία σεντόνια. Πεταμένα πράγματα παντού όμως. Αυτό δεν είναι καθόλου ωραίο. Μπορεί κάποιος να το κάνετε, κάποιος όχι. Μπορεί κανένας να μην το κάνει, να είναι της φαντασίας μου, δεν ξέρω. Πάντως σίγουρα μία φορά το έχω δει. Σίγουρα. Αυτά. Τα λέμε την επόμενη φορά. Αυτά ήταν τα 3 πράγματα που μου σπάνουν πολύ τα νεύρα στα κορίτσια.